κουβέντες. Αυτοί που πρέπει να είναι μέσα στην αίθουσα. Εγώ είμαι πολύ ευχαριστημένος. Κύριε Πρόεδρε, επειδή πρέπει να υπάρχει συνέπεια λόγων και έργων και πράξεων, πρόταση να καταγραφεί από το Προεδρείο. Δεν ξέρω ποιος είναι, ο γραμματέας λείπει. Όπως είμαστε από εδώ, τώρα σε 10 λεπτά, να πάμε στην είσοδο του ΑΕΣ Μελίτης με την κυρία Ουσουνίδου και τον κύριο, πού είναι ο κύριος ο Στάθης ο Κωνσταντινίδης, Μπροστάρης, να πάμε και να ξεκινήσει, δώσαμε το πολιτικό στίγμα, το ιδεολογικό και να πάμε στο πρακτικό. Έστω για 5 λεπτά συμβολικά, ήδη στα κανάλια των Αθηνών παίζει η άρνηση του Κωνσταντινίδη, να έρθει λοιπόν εκεί και να έρθουν τα κανάλια και να τον πάρουν. Εδώ, στην πράξη, στην πράξη κολλάει το σύνταγμα. Όπως είμαστε. Να μπει σε ψήφιση, είμαστε τώρα όλοι δικοί μας, θα περάσει. Όσοι μείναμε, οι 50. Να μην φύγουν οι βουλευτές, κυρία Ζουνίδη, να μείνετε. Είναι και στον δρόμο μας. Και όσοι δεν είναι από Κοζάνη και Φλόρο, να τους δώσουμε δώρο και μία σακούλα με κάρβουνο για Καστοριά και Γρεβενά, να τα ξέρουν. Καταρχάς να πω ότι από τη στιγμή που μίλησαν οι γκουρού της ενέργειας δεν υπάρχουν πολλά να πούμε εμείς. Εγώ όμως θέλω να ομολογήσω ότι αισθάνομαι υπερήφανος γιατί η Δυτική Μακεδονία και η Φλόρινα έχει στελέχη μέσα από τη ΔΕΗ τα οποία γνωρίζουν άριστα τα ενεργειακά. Και χαίρομαι και είμαι υπερήφανος. Και να δώσω και συγχαρητήρια προσωπικά στον Αδαμίδη, δεν ξέρω εδώ είναι, γιατί είχαμε και αντιδικίες μέσα στο Περιφερειακό Συμβούλιο όταν κατέτειναν τους Κοζανίτες, γιατί άρχισαν να ράβουν τα σκισμένα τα ημάτια από τους αγώνες, που έκανε αυτή την μετάταξη στο ορυχείο του Αμυντέου. Έτσι. Δείχνει ότι και στην πράξη του πιστεύει. Και θερμά συγχαρητήρια και πρέπει να τα αναγνωρίσουμε. Τώρα να κάνουμε και την αυτοκριτική μας. Μαζί με τα συγχαρητήρια στους συνδικαλιστές, που αυτοί οι συνδικαλιστές δεν είναι αυτοί που ήταν πριν από 6 χρόνια, δεν έχουν καμία σχέση. Συγχαρητήρια, το ξαναείπα και στο εργατικό και το επαναλαμβάνω, στους υπαλλήλους της ΔΕΗ, οι οποίοι έχουν κατοχυρωμένα τα δικαιώματά τους. Οι οποίοι θα μπορούσαν τώρα να κοιμούνται και να μην είναι στην πρώτη γραμμή του αγώνα. Και θα έπρεπε εμείς να είμαστε. Παρόλα αυτά είναι εδώ μπροστά και τώρα τους συγχαίρω γιατί τώρα δίνουν τον αγώνα για την τοπική κοινωνία και όχι για τα προνόμια, τα συντεχνιακά τα δικά τους. Και συγχαρητήρια, και αυτό που λέω το εννοώ, γιατί κατά καιρούς έκανα και κριτική απέναντί τους. Πριν από 20 χρόνια, συνάδελφοι, όσοι είστε παλιοί ακόμα, μέσα σε αυτή την αίθουσα, τότε υπήρχαν 360 καθίσματα, τώρα υπάρχουν 240. Αυτή η αίθουσα ήταν κατάμεστη. Ήταν το πρώτο ερετό νομαρχιακό συμβούλιο με τον Πετκάνη. Και τότε χαιρετήσαμε όλη την απόφαση για να γίνει αυτό το εργοστάσιο της ΔΕΗ. 15 χρόνια μετά τη λειτουργία, σήμερα σε αυτή την ίδια αίθουσα αγωνιζόμαστε για να μην φύγει. Και εδώ πρέπει να κάνουμε την αυτοκριτική μας, γιατί η ιστορία όταν δεν τη σέβεσαι σε εκδικείται. Και εμείς δεν τη σεβαστήκαμε οι τοπικοί φορείς. Γιατί δεν δέσαμε όλη αυτή την παραγωγική διαδικασία και τους ΑΕΣ και τα ορυχεία με την τοπική κοινωνία. Πώς θα δένονταν? Με όλα αυτά που δικαιούνταν η τοπική κοινωνία και δεν τα πήρε. Με τις τηλεθερμάσεις που η Φλόρινα ακόμα δεν την πήρε, με δωρεάν ηλεκτρικό ρεύμα που ανήκει στους πολίτες της Φλόρινας και της Κοζάνης. 600.000, 500.000 έχουν κοινωνικό τιμολόγιο σε όλη την Ελλάδα και 50.000 ψυχές στην Φλόρινα δεν έχουν. 740 εκατομμύρια για τα νησιά και εμείς σκεφτόμαστε άμα θα δώσουμε δωρεάν ρεύμα στις επιχειρήσεις και στους δημότες της Φλόρινας και της Κοζάνης. Δεν πήραμε το δωρεάν ηλεκτρικό ρεύμα, δωρεάν ηλεκτροφώτιση των πλατιών, δωρεάν ηλεκτροφώτιση του άξονα Φλόρινα από το Λεμαΐδα Κοζάνη, γιατί μπαίνουμε στην καρδιά της ενέργειας. Δεν πήραμε δεύτερο αναπτυξιακό πόρο, γιατί για να αντισταθμίσουμε τα χρήματα που κάνουμε από το ΕΣΠΑ, και θα κλείσω για να μην σας κουράζω, το πιο σημαντικό. Κάποτε για μένα ήταν πρώτο, γιατί το είχα προτείνει στο Νομαρχιακό Συμβούλιο της Στρατάκη, το δωρεάν ηλεκτρικό ρεύμα. Σήμερα πρώτη είναι η καταπολέμηση της ανεργίας. Είναι υποχρεωμένη η ΔΕΗ κρατική κάθε χρόνο να παίρνει 1.000 οκτάμινα και δίμηνα από τους ενεργειακούς δήμους της Φλόρινας και αντιστοίχως ποσοστιαίκη της Κοζάνης. Αυτό είναι το πρώτο μεγάλο πρόβλημα. Η ανεργία. Όσο η ανεργία στους νομούς Φλόρινας και Κοζάνης είναι πάνω από 10%, είναι υποχρεωμένη η ΔΕΗ να παίρνει αυτά τα οκτάμινα και τα δίμηνα. Για τα παιδιά αυτά που δεν έχουν στον ήλιο μοίρα. Γιατί μας παίρνουν αυτό το πλούτο, ο οποίος δεν είναι ανανεώσιμος και ο οποίος μετά από δισεκατομμύρια χρόνια θα ξαναπαραχθεί, και όταν θα τελειώσει, και εδώ κλείνω,
Και όταν θα τελειώσει θα μας πετάξουν σαν στημένη λεμονόκουπα. Γι' αυτό λοιπόν λέω, η δημόσια ΔΕΗ μας χρωστάει και θα μείνει άλλα 30 χρόνια δημόσια ώστε να μας ξεχρεώσει. Και αυτό για να γίνει το μεγάλο στοίχημα είναι ένα. Στις θεωρίες όλοι συμφωνούμε. Το στοίχημα είναι αν θα συνταχθούμε όλοι στην πράξη. Και η άδεια αίθουσα δεν το λέει αυτό. Καλό αγώνα.